Ξεκινήσαμε με βάση το χρονοδιάγραμμα. Βέβαια, μας τα έχει χαλάσει που λέμε πολύ ο καιρός από το πρωί και από χθες το βράδυ με τα χιόνια και με όλα αυτά. Είμαστε σε μια αναμονή με κάποιοι συνάδελφοι οι οποίοι δεν μπόρεσαν να έρθουν σήμερα λόγω του παγετού και του χιονιού. Πιστεύω μέχρι αύριο το απόγευμα αυτό που συζητήσαμε να δυναμωθεί και να πιάσουμε τουλάχιστον τα περσινά τραχτέρ και ίσως και παραπάνω. Να καθιδίσουμε λίγο τα αιτήματα καταρχάς, κύριε Μόσχο, και μέχρι Ουσιαστικά αυτό που επιδιώκουμε από εδώ και πέρα, πέρα από το ασφαλιστικό, φορολογικό και το κόστος παραγωγής, τα οποία τα έχουμε πει και τα έχουμε αναλύσει τόσες φορές, μπαίνει πολύ έντονα και ειδικά και για τη Δυτική Μακεδονία το ζήτημα των ελληνοποιήσεων. Είναι ένα θέμα το οποίο το έχουμε αναδείξει, το βάζουμε και πανελλαδικά πια. Και με βάση αυτό πάμε, θέλουμε ουσιαστικά το Υπουργείο Γεωργίας να σκύψει πάνω στα προβλήματα τα οποία έχουμε το διάστημα αυτό και η κυβέρνηση, γιατί αλλιώς δεν μπορεί να έχει μέλλον στην παραγωγή. Υπάρχει θέμα ειδικά και για την Καστοριά, ότι δεν μπορούμε πια να βγούμε να καλλιεργήσουμε για την επόμενη καλλιεργητική περίοδο. Δεν έχουν δοθεί οι αποζημιώσεις από τον ΕΛΓΑ. Έχουμε το θέμα με την ολιοποίηση, στα φασόλια είναι απόλυτα, με τα μήλα υπάρχει πρόβλημα, στην κτηνοτροφία με βάση του τελευταίου σπαγετού και με όλα αυτά υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει σοβαρό θέμα επιβίωση πια από εδώ και πέρα. Πού είστε αποφασισμένοι να φτάσετε? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό θα υπάρξει και υπάρχει ένα σχεδιασμό σε περιφερειακή, στην περιφέρεια, σε επίπεδο Δυτικής Μακεδονίας με τη συντονιστική που έχουμε. Έχουμε μια επαφή πανελλαδικά, έχουμε συνταχθεί με την Πανελλαδική Επιτροπή που σήμερα με τα δικά μας τα μπλόκα τα οποία δημιουργούνται στη Δυτική Μακεδονία, τα τρία μπλόκα, φτάνουμε στον αριθμό 30 σε όλη την Ελλάδα. Προχωράμε με βάση τον σχεδιασμό και τις επόμενες μέρες θα δούμε και ανάλογα θα εκτιμάμε κάθε φορά και θα δούμε τι αποφάσεις θα πάρουμε και πώς θα συνεχίσουμε. Προς το παρόν δεν έχετε κλείσει τους δρόμους? Όχι, όχι, έχουμε πει ότι οι δρόμοι θα είναι κλειστοί, ανοιχτοί. Θα δούμε ανάλογα με τις αποφάσεις του τι κάνουμε και σε περιφερειακό επίπεδο, αλλά και σε... Θα γίνουν κάποιο άλλο είδους παραστάσεις, διαμαρτυρίες? Θα τα δούμε όλα, όλα. Θα σας τα λέμε από πιο μπροστά. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι η ανάγκη μας έβαλε στον δρόμο και πέρυσι είχαμε βγει τέτοια εποχή πάλι. Είχαμε κάποια αιτήματα για κάποια θέματα που μας απασχολούσαν. Τα γνωρίζετε πολύ καλά κι εσείς, γιατί τα έχουμε αναδείξει όλο αυτό το διάστημα. Δυστυχώς τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα από ό,τι ήταν πέρυσι. Αν μας απασχολούσε πέρυσι το 26% στο φορολογικό, φέτος θα είναι μέχρι το 45%. Το ασφαλιστικό το γνωρίζετε πολύ καλά, ήδη θα αρχίσουν να έρχονται τα πρώτα βασάκια με τη νέα εφαρμογή του ΕΦΚΑ. Υπάρχουν μέσα φυσικά στα πλαίσια, το κόστος παραγωγής μπορώ να σας πω ότι έχει εκτιναχθεί. Ακούμε στα κανάλια ότι αυξήθηκε 1% το ΦΠΑ στον καφέ και γίνεται ένας πανικός. Εμείς τι πρέπει να πούμε που έχει αυξηθεί 11% πάνω στα αγροτικά εφόδια? Τα προβλήματά μας έχουν μεγιστοποιηθεί τη χρονιά που πέρασε. Αν και στο κλείσιμο της περσινής, για να λέμε κάποια πράγματα, γιατί ίσως και εμείς δεν έχουμε καλή ενημέρωση ότι κερδίσαμε κάποια πράγματα, το φορολόγιο ήταν πολύ σημαντικό για μας, το οποίο δεν το είχαμε ως κλάδος. Ήταν μια επιτυχία σημαντική, αλλά δυστυχώς από την εποχή που έκλεισε η κινητοποίηση μέχρι και σήμερα, τα προβλήματα έχουν διεμπωθεί. Υπάρχουν και πολλά ζητήματα φυσικά τοπικά, τα οποία θα προσπαθήσουμε να αναδείξουμε. Έχουμε, ας πούμε, κυρίαρχο θέμα πλέον, το οποίο μπαίνει και πανελλαδικά, είναι οι ελληνοποιήσεις. Η μεγάλη πληγή, θα έλεγα, που μαστίζει τον αγροτικό και τον βιοτροφικό κόσμο. Δεν είναι δυνατόν να είμαστε μια χώρα, γιατί κράτος δεν είμαστε. Αν είμαστε κράτος, θα είχε επιβληθεί νομοθεσία που διέπει το τρόφιμο. Δυστυχώς, βλέπουμε αυτή την εποχή συνάδελφους οι οποίοι παράγουν φασόλια να έχουν κοστίζει μία 60%, να έχουμε έλλειμμα παραγωγής και τα φασόλια απόλυτα. Αυτό είναι ένα θέμα. Λέω ένα παράδειγμα. Πάνω σε αυτά, κύριε Μάνο, και επειδή το προηγούμενο διάστημα αναδείξαμε αυτά τα ζητήματα, είχατε κάποια ανταπόκριση? Φωνή βόντος στον διαρρήμο. Εγώ αυτό έχω να πω, παιδιά. Έχουμε φτάσει σε κατάσταση απόγνωση. Πολλοί κόσμος θα δυσκολευτεί να βγει σε αερινές καλλιέργειες από έλλειψη χρημάτων, γιατί αυτή την εποχή ήδη έχει έλλειψη προς το ΖΥΠ. Φανταστείτε ότι πώς να έχει λεφτά για να βγει να καλλιεργήσει. Θα ξαναπάτε στον ΕΛΓΑ? Αυτό θα το δούμε. 6 του μήνα έχουμε δώσει ένα ραντεβού. Αν δεν λάβουμε κάποιες απαντήσεις, και οι απαντήσεις νομίζω ότι είναι απλές και δεν ξέρω γιατί δεν τις λαμβάνουμε. Ζητήσαμε χρονοδιάγραμμα. Χρονοδιάγραμμα που αφορά τα πορίσματα και τις πληρωμές. Εάν δεν μας το δώσουν, 6 του μηνός θα είμαστε εκεί και θα είμαστε πολύ περισσότεροι. Αυτό έχω να πω.